Γεια σας, είμαι ο Νίκος Κλαβενίτης Κουβάρης. Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Φαλιέρος και είμαστε μαθητές του Γυμνασίου Ευδήλου Ικαρίας. Θέλαμε να σας παρουσιάσουμε την ομάδα μας με τίτλο «Ψηφιακή οπτικοποίηση του τόπου μας». Οι ξερολιθιές αποτελούν ένα ιδιαίτερο φυσικό και πολιτιστικό χαρακτηριστικό του τόπου μας Ικαρίας. Αξίζει να γίνει κατανοητή η σημασία τους για την προστασία από διάβρωση στο έδαφος και κατ' επέκταση των οικισμών. Παράλληλα, ο τόπος μας χρειάζεται την τουριστική προβολή ώστε να γίνει ευρύτερα γνωστός και να αναπτυχθεί η τοπική οικονομία. Πάμε να δούμε μερικά από τα έργα μας στον υπολογιστή. Δημιουργήσαμε 3D μοντέλα από ένα πετρόκτιστο σπίτι και μια ξερολιθιά. Έπειτα δημιουργήσαμε βίντεο δορυφορικής περιήγησης σε μερικούς οικισμούς του νησιού μας. Τα 3D μοντέλα και βίντεο είναι κατάλληλα για όλες τις ηλικίες και είναι προσβάσιμα από οποιοδήποτε χρήστη του διαδικτύου. Τα 3D μοντέλα τα αναρτήσαμε στην ιστοσελίδα Sketchfab. Τα βίντεο δορυφορικής περιήγησης τα δημιουργήσαμε στο Google Earth Studio. Τέλος, αναρτήσαμε τα βίντεό μας στο κανάλι μας στο YouTube Εύλος Team. Τα λογισμικά που χρησιμοποιήσαμε είναι online ιστοσελίδες και είναι το Sketchfab, το Google Earth Studio, το YouTube και τέλος το MIT App Inventor για τη δημιουργία του Android Application.